Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα βουτήξουμε στον συναρπαστικό αλλά και πολύπλοκο κόσμο της αστρολογίας. Θα δούμε μαζί το ταξίδι της από τις αρχαίες μυθολογικές ιστορίες μέχρι τις σύγχρονες, σχεδόν ψυχρές μαθηματικές εξισώσεις. Είναι μια απίστευτη διαδρομή. Και εδώ ακριβώς μπαίνει το μεγάλο ερώτημα. Η αστρολογία είναι τελικά μύθος ή μαθηματικά? Αυτή η ερώτηση, ξέρετε, βρίσκεται στην καρδία μιας μεγάλης, μιας πραγματικά συναρπαστικής διαμάχης μέσα στην ίδια την αστρολογία. Μιλάμε για μια τέχνη που στηρίζεται σε παλαιές ιστορίες ή για μια επιστήμη ψυχρών υπολογισμών? Πάμε να το δούμε λίγο πιο βαθιά. Όλα ξεκινούν από μια πολύ παλιά ιδέα. Μια φράση που είναι ο πυρήνας όλης της αστρολογικής σκέψης. Όπως πάνω, έτσι και κάτω. Τι σημαίνει αυτό? Πολύ απλά ότι ο ουρανός, ο κόσμος εκεί πάνω, είναι ένας καθρέφτης της ζωής μας εδώ κάτω, στη γη. Μια αντανάκλαση. Και εδώ είναι ένα σημείο κλειδί που πρέπει οπωσδήποτε να κρατήσουμε. Η αστρολογία δεν λέει ποτέ ότι οι πλανήτες προκαλούν κάτι. Ότι ο Άρης, σε κάνει να τσακωθείς. Όχι. Τους βλέπει περισσότερο σαν σύμβολα, σαν δείκτες. Σκεφτείτε το λίγο. Είναι σαν ένα ρολόι. Το ρολόι δείχνει την ώρα, σωστά, αλλά δεν δημιουργεί το χρόνο. Έτσι ακριβώς λειτουργεί και η αστρολογία με τους πλανήτες. Πάμε λοιπόν να πιάσουμε το νήμα από την αρχή, από τις ρίζες. Πώς έφτασε ο κάθε πλανήτης να έχει τη δική του προσωπικότητα, πώς απέκτησε ο ουρανός την ιστορία του? Λοιπόν, η απάντηση κρύβεται σε κάτι που όλοι ξέρουμε και αγαπάμε, στους αρχαίους μύθους. Είναι πραγματικά απίστευτο αν το σκεφτεί κανείς. Κάθε πλανήτης πήρε την ταυτότητά του, τον χαρακτήρα του, κατευθείαν από τις ιστορίες των θεών του Ολύμπου. Ο Δίας, ο Άρης, η Αφροδίτη, όλοι αυτοί δεν είναι απλώς ονόματα. Είναι ολόκληροι ψυχολογικοί κώδικες, αρχέτυπα, που χρησιμοποιούνται για την ερμηνεία. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα για να γίνει πιο κατανοητό. Ο μύθος του Κρόνου που τρώει τα παιδιά του. Μια τρομακτική ιστορία, έτσι. Αστρολογικά όμως μεταφράζεται σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Συμβολίζει το αδυσόπιτο πέρασμα του χρόνου, την ανάγκη να αντιμετωπίσουμε τα όρια μας, τις δυσκολίες, τις δοκιμασίες που μας κάνουν τελικά πιο όριμους. Και κάπου εδώ τα πράγματα αρχίζουν και περιπλέκονται. Γιατί από αυτή την κοινή ρίζα, από τον κόσμο της μυθολογίας, δεν ξεφύτρωσε ένα, αλλά δύο εντελώς διαφορετικά μονοπάτια, δύο σχολές σκέψης που πήραν αντίθετους δρόμους. Ας εξερευνήσουμε το πρώτο μονοπάτι, το πιο παλιό και γνωστό. Μιλάμε για την κλασική αστρολογία, την τέχνη, θα λέγαμε, του πεπρωμένου. Είναι η προσέγγιση που έχει τις ρίζες της βαθιά στην αρχαιότητα και, βασικά, διαμόρφωσε την αστρολογία για χιλιάδες χρόνια. Τι είναι λοιπόν η κλασική αστρολογία με απλά λόγια? Λοιπόν, εστιάζει κυρίως σε πράγματα χειροπιαστά, εξωτερικά γεγονότα, τύχη, υγεία, κοινωνική θέση. Και η φιλοσοφία της είναι, θα λέγαμε, λίγο μυρολατρική. Η ιδέα είναι ότι η ζωή μας ακολουθεί κάποιους προκαθορισμένους ρυθμούς, μια πορεία που είναι ήδη κατά κάποιον τρόπο χαραγμένη. Και τώρα, ετοιμαστείτε για μια στροφή 180 μοιρών. Αφήνουμε πίσω τους μύθους, την ποίηση, το πεπρωμένο και μπαίνουμε σε έναν εντελώς άλλο κόσμο. Στον κόσμο της ουράνιας αστρολογίας. Εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με ερμηνείες, αλλά με την απόλυτη ψυχρή ακρίβεια των μαθηματικών. Μιλάμε για ένα σύστημα που γεννήθηκε πολύ πιο πρόσφατα στις αρχές του 20ου αιώνα και είναι γνωστό ως η Σχολή του Αμβούργου. Η προσέγγιση της είναι ριζικά διαφορετική. Είναι απίστευτα τεχνική. Στόχος της ήταν να βρει μια αντικειμενικότητα, μια ακρίβεια που έλειπε από την κλασική, πιο ποιητική ερμηνεία. Και ποιο είναι το πιο τρελό, το πιο μοναδικό χαρακτηριστικό της? Αυτό εδώ, ο αριθμός 8. Η ουράνια αστρολογία δεν αρκέστηκε στους γνωστούς πλανήτες. Εισήγαγε 8 υποθετικούς πλανήτες. Δεν υπάρχουν στον ουρανό, δεν μπορεί να τους δει κανείς με τηλεσκόπιο. Είναι καθαρά μαθηματικά σημεία που το καθένα όμως αντιπροσωπεύει μια πολύ συγκεκριμένη ενέργεια. Ο Κουπιντό, ο Άντες, ο Ζέους, ναι, έχουν ονόματα θεών, αλλά δεν είναι οι πλανήτες που ξέρουμε. Είναι μαθηματικοί τύποι. Και θεωρούνται το απόλυτο κλειδί για να ξεκλειδώσεις μια ανάλυση που μοιάζει περισσότερο με δουλειά detective παρά με κλασική αστρολογία. Οπότε, πώς δουλεύει? Ξεχάστε τα ζώδια και τις γενικές ερμηνείες. Εδώ η δουλειά είναι καθαρά μαθηματική. Υπολογίζουν μεσοδιαστήματα, δηλαδή τα ακριβή μεσαία σημεία ανάμεσα στους πλανήτες. Μετά φτιάχνουν πολύπλοκες εξισώσεις, τις πλανητικές εικόνες και χρησιμοποιούν ειδικά εργαλεία όπως τον δίσκο 90 μοιρών για απίστευτη ακρίβεια στον χρονισμό των γεγονότων. Είναι πραγματικά μια άλλη διάσταση.
Λοιπόν, έχουμε δει δύο εντελώς διαφορετικούς κόσμους. Από τη μια η ποίηση, από την άλλη τα μαθηματικά. Πώς στέκονται όμως ο ένας απέναντι στον άλλον? Ας τα βάλουμε κάτω να τα συγκρίνουμε. Κοιτάξτε, η διαφορά είναι απλά χαόδης. Το θεμέλιο της κλασικής είναι η μυθολογία, της ουράνιας τα μαθηματικά. Η μία χρησιμοποιεί τους γνωστούς πλανήτες, η άλλη προσθέτει και 8 υποθετικούς. Ο στόχος στην κλασική είναι η κατανόηση του χαρακτήρα και του πεπρωμένου. Στην ουράνια, ο ακριβής χρονισμός και η ανάλυση σαν detective. Μιλάμε για μια προσέγγιση ποιητική και ερμηνευτική από τη μία και μια καθαρά τεχνική από την άλλη. Κι όμως, παρά αυτό το χάος που τις χωρίζει, υπάρχει κάτι που τις ενώνει. Ένα κοινό νήμα. Ποιο είναι αυτό το νήμα που συνδέει την αρχαία, σχεδόν μυστικιστική τέχνη του πεπρωμένου με την ψυχρή, σύγχρονη μαθηματική ανάλυση? Είναι η βαθύτερη ανθρώπινη ανάγκη, η αναζήτηση για νόημα, για αυτογνωσία. Στο τέλος της ημέρας δεν έχει σημασία αν ο δρόμος είναι ο μύθος ή τα μαθηματικά. Και τα δύο είναι απλώς εργαλεία. Εργαλεία για να καταλάβει κανείς τον εαυτό του και τη θέση του μέσα σε αυτόν τον τεράστιο, πολύπλοκο κόσμο. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία μεγάλη σκέψη. Τελικά, πού βρίσκεται η πραγματική αξία της αστρολογίας? Στην ικανότητά της να προβλέπει το μέλλον? Ή μήπως στην ευκαιρία που δίνει για αυτό στο χασμό? Μήπως τελικά δεν είναι ένα εργαλείο για να δούμε τι έρχεται, αλλά για να μας βοηθήσει να δημιουργήσουμε αυτό που έρχεται? Μια ερώτηση που ίσως είναι πιο σημαντική από κάθε απάντηση.